πήρες. Για να πούμε τα λεφτά και να δούμε αν τρέχει. Θα βλέπετε, έχουμε τα λεφτά πολύ λεφτά. Και αν δεν είναι φίλοι, όλο το κάτι κάνετε. Θα έχεις όλα τα έτσι. Κάπου, πώς δεν δεν θα αλλάξει. Αν έχεις user professional. Αλλά και καλά, να αλλάξεις το server. Γι' αυτό. Το server θα το αλλάξεις και θα το πάρει την πόλη. Όλο να μοντελίσει ένα user είναι και έτσι. Αλλά το server δεν θα αλλάξει. Ωραία. Οπότε τώρα λογικά για να το δούμε, tools με Και θα αρχίσει να μην θα τρέχει. να το βλέπετε. Έχω αλλάξει το σχέδιο. Οπότε αυτό να πω τώρα, εάν του έχω τα device, Έχει βάλει να μου βάλει κάπου στο λάθος. Άμα δεν το είχα και μαζί σήμερα. παιδιά δυστυχώς δεν τα έχω τα κλείσει εδώ. Διότι άμα η αλήθεια, θα μπορούσα να σας το πάρω να τρέξω. Βίντεο έχει τραβάσει. Αλλά τότε τι κοιτάξτε, έχει πολύ λιγότερα, γι' αυτό Τι χωράει. είναι που κάνεις τώρα. Γιατί άμα τον δείτε, Εγώ. η σωστή Παίρνω λύση γιατί που έχω πακετοστανική εδώ. Στον έχει πολύ λιγότερα.